Γεια σας παιδιά! Γεια σας! Να είμαστε και πάλι, αυτή τη φορά με ένα παιχνίδι έκπληξη. Είναι το Bluey, να μας πει Πίτσι, νομίζω είναι η αγαπημένη σου σειρά. Ναι, το Bluey είναι αγαπημένη μου σειρά και είναι μια οικογένεια σκυλιών που παίζουν σε ένα σπίτι και κάνουν περιπέτειες. Α, τέλεια. Ωραία, και θέλουμε και εμείς να μπούμε σε αυτό το σπίτι και να ζήσουμε και εμείς τις περιπέτειές τους, να παίξουμε μαζί τους και να δούμε αυτό το παιχνίδι. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην παρέα μας που έπαιξε μαζί μας το πρώτο μας βίντεο, Roblox. Φυσικά το Roblox θα το συνεχίσουμε. Ελπίζουμε η παρέα μας να μεγαλώσει. Κάντε μας ένα like και ακολουθήστε μας. Τέλεια. Λοιπόν, για να διαλέξουμε τους παίκτες μας. Ωραία, Για πες μας λίγο τους χαρακτήρες, Ρίτσι. λοιπόν, αυτή είναι η Bluey, Ναι, η Bingo, ο μπαμπάς και η μαμά. τέλεια. Εγώ θα διαλέξω προφανώς τον μπαμπά. Εσύ, Η Bingo. τέλεια. Πάμε. Την Bluey τελικά. Μας ξάπνιες. Ωραίο σπίτι. Εννοείται ο μπαμπάς κοιμάται. Holidays! Yeah, holidays! Διακοπές! Α, είμαστε διακοπές. Ναι, Δεν είναι το σπίτι μας αυτό. Ή το σπίτι μας είναι, απλά θα πάμε σε διακοπές. Α, τι τέλεια. We Πέσαμε την made a κατάλληλη sticker book εποχή. of all the things we're going to do. Sticker Don't book. forget, we've already got lots of fun stuff planned. You're going to play with Muffin at the park, see Grandad, and there's a trip to the beach. Α, έχουμε πολλά να Hey, κάνουμε. Bingo! Ναι. Let's go play mermaids. Okay. Hold your horses there, girls. Before you get to games, you have to clean up your toys. Πρέπει να καθαρίσουμε τα παιχνίδια μας λέει πριν παίξουμε. It's like a zoo down there. Είναι That's σαν because ζωολογικό we were σκήπο. playing zoo. Well, you can't argue with that. How Ωραία about χρώματα I- έχει το Yes, σπίτι. please. Good plan, Ναι. gang. Είναι μέσα στην εξοχή. Τα σκυλιά είναι πολύ τυχερά. Μπράβο. Νομίζω είναι καλοκαίρι. This episode of Γι' Bluey αυτό is called λέει Holidays. διακοπές. Α, διακοπές. Τέλεια. Και ένα All μπαλόνι. right, let's round up these critters. Oh, let's make it so the animals have escaped from the zoo. Oh yeah, good idea. Κουνάνε και τις ουρές τους. Προχωράμε. Τι κάνουμε. Α, είμαι η Bluey. Πηδάμε με τα άρπα. Τι τέλειο σπίτι. Μου είναι δινόσαυρος. Τι είναι. Λεντάρι. A lion on the loose. Quick, let's catch it. Πώς το πιάσει. What to do? Let's check the living room next. Τέλεια. Γνωρίζουμε το σπίτι από ό,τι καταλαβαίνω τώρα. Δεν μπορώ να προχωρήσω. Ναι, είναι εύκολο φυσικά στο χειρισμό, παιδιά. Κατεβαίνουμε, σκάλας. Είναι πολύ Γιατί cute. τρέχει η Είναι μαμά? πολύ cutie. Πιγκουίνος. Ένας πιγκουίνος. Whoa. Έχει χτυπήσει ο πιγκουίνος, έχει... Not sure what he's Gaza. doing here in this Aussie heat. Εγώ, Nice εγώ τα one. πήρα. The penguin is under control, slippery little fella. To the playroom. Έχουμε και playroom. Το σπίτι της Bluey είναι τέλειο. Τέλειο. Τα πάντα έχει. Α, και μια φωτογραφία. Είσαι εσύ και τα αδέρφια σου. Για Oh, εξήγησέ a μας λίγο. monkey with very lovely jokes. Το σπίτι είναι όπως είναι και στη σειρά. Ναι, Μμ. κάχα. Cheese and crackers. Αράχνη. There are critters all over the place. Let's get that spider Έχουν first. λέει τερατάκια σε όλο το μέρος. Εγώ τα πήρα πάλι. It's only rubber. Good answer. Quick, we need to save him. Α, Ένα δελφίνι. ένα δελφινάκι. Αυτό είναι το αγαπημένο αρκουδάκι της Bingo. Bluey, look. Α, παρόνι. Can we find Keepy Uppy? Yeah, of course. Give it to me. Hooray, Keepy Uppy! Wow. Remember, we've got to hit the balloon to keep it up in the air, and you Πρέπει να can't let κρατήσουμε it λέει touch the το ground. μπαλόνι στον αέρα και να μην Alright, ακουμπήσει let's το do έδαφος. Ωραία. Πάμε. Πάμε. Τα αγαπημένα μου παιχνίδια. 1, 2, 3. Πάμε. Πιάστε το. Πιάστε το. Look at do. Πήρα ζωγραφιά. Let's go play in the backyard. Πατάω μια όμορφη ζωγραφιά. Α, τέλεια. Α, πήγαμε στην αυλή. good Καλά, at τι σπίτι είναι αυτό, ρε I'm a παιδιά. Keepy Τέλειο. Uppy expert. Yeah, this is easy.
Just remember to make sure the balloon doesn't touch the grass. Δεν πρέπει να κουμπίσει το έδαφος. Πολύ δύσκολο. Λοιπόν, έλα, θα το πράξω εγώ. 2, 3. Ουχού. Δηλαδή, Μπλούι μου μοιάζεις. Ναι. Και η Μπίνγκο μοιάζει στη μαμά. The squirts are pretty good at this. Let's go Δηλαδή. again. Πάμε ξανά. Εγώ τον πήρα. Ω, Here we go. Whoa! wow. Oh no, Πήγε. it's floating Πάνω. through the window! Α, πήγε μες στο από το Oh, παράθυρο στο well, σπίτι. game over. Back to Τέλος το bed. παιχνίδι. Α, πάει να κοιμηθεί, τέλος, αυτό ήτανε. No, we have to find it. Come on. Πρέπει να το βρούμε οπωσδήποτε. Γρήγορα. Ανεβαίνουμε τις Which σκάλες. room did it go into? With this house, who Θα πάω knows? πρώτος. Let's keep Mommy. looking until we find it. Yes, boss. Πηδάω έτσι. Θα με Head περάσει. upstairs and no balloon here. Πώς παλώνει ρε παιδιά. Να το. There it is. But how do we get to it? Ωραίο We'll στόχο have to move είχαμε. stuff to get to it. Πρέπει να Let's μετακινήσουμε start τα by moving πράγματα. that stripy box in front of the pram. Να πάρουμε λίγο Looks πρώτα αυτό so το heavy. κουτί. I can help Είναι you. βαρύ. If it's too heavy, maybe Dad can help you. Εγώ Or ναι, ναι. Mum. Η μαμά. Πάμε. Τι πρέπει να κάνουμε. Σπρώξιμο. Α, το πάμε εκεί. Good work, we're nearly there. Κουράστηκα λίγο η Wow, αλήθεια είναι. that pram looks heavy. Might need an extra Ήταν pair βαρύ. of muscles to help Τι move κάνει it. εκεί πέρα. Γιατί κάνει τα μάτια της. Έτσι. Νευρίασε. Τι θέλει να κάνει. Τώρα τις Και το μετακινήσεις. συγγνώμη, όλα τα πράγματα θα μετακινήσουμε. Εσύ μετακινήσεις. Ναι, κάτσε να δω πώς μετακινώ. Πολύ δύσκολο. Oh, way to go. Teamwork makes the dream work. All right, let's get that balloon. Πάμε παιδιά, έλα. Ah! Όχ. Άιντε. Ooh, Ah, what's look here. this? Όταν ήσουν αμολό. Hey, that's a picture of me when I was a kid. In the Α, oven. φαντάσου, είναι λίγο παλιά. Είναι δικιά μου ζωγραφιά, Yeah. λέει. What's that drawing on the back? Ah, no way. I'd forgotten about this. When we were kids, your Uncle Stripe, Uncle Rad and I buried some treasure and we drew this Έχει map so we could θησαυρό. find Και it αυτό again. είναι It's a treasure κάτι map. θησαυρού. Ooh, Ναι, treasure. από εικόνα. Can we go find it? Well, Έλα, this is θησαυρό. only one piece of the map. We'd need to find the other two pieces from your Uncle Είναι μόνο Rad το ένα and κομμάτι, Uncle έχει άλλα δύο Stripe, κομμάτια so για we να know βρούμε where το to χάρτη. look. Oh, girls, you don't want to spend your holidays looking for Dad's old junk. Yes, we do. Please, Η μαμά λέει να please. μην χαλάσουμε τις Well, διακοπές μας. maybe you can ask Uncle Ψάχνοντας Stripe when you see θησαυρούς. him tomorrow. Looks like we're going on a treasure hunt, Squirts. Hooray! Great job! You finished the episode. Now you can play Πείτε επεισόδιο το Keepy πρώτο. Uppy. Yay. You found Τι κάνουμε. Dad's Α, βρίσκουμε piece το of χάρτη. map. Οκ. Το white τι είναι. Let's put the treasure map piece in your sticker book for safekeeping. Α, βάζουμε στο βιβλίο. Το. Όχι, εγώ πρώτος. This is the sticker book, you little scamps. Α, είναι το sticker Just book. imagine how it's going to look when you've filled it up at the end of your Ah, τέλειο. holidays. Και θα πρέπει να These το are all γεμίσουμε. the pieces of the map you've found. Select the map at any time to continue our adventure. Τέλειο. You've unlocked these locations. Έχουμε We και can διάφορες travel to our τοποθεσίες favorite places from here. και μπορούμε να You πάμε can από now πέρα να go and ταξιδέψουμε find στα these αγαπημένα μας collectibles in μέρη our house. και να Where do μαζέψουμε you αυτά want τα to go? αντικείμενα. Travel to the healer house. Τέλεια. Δεν πάει κάτι άλλο που να... Α, μπαστούνι, So μπαστούνι. pretty. Μπράβο, Πέτση, είσαι πολύ καλή. Επειδή ξέρω τη σειρά. Ξέρω, εμπαίνεται ο πίσω κήπος. Είναι τεράστιο το σπίτι, πραγματικά. Πίσω μπίνγκο. Bingo, Bluey. Α, Τραμπολί. yeah. Υπάρχει και στη σειρά αυτό. Yeah. Πάμε να βρούμε. Α, κουκλάκι. Oh, so pretty. Μπράβο. Είσαι πάρα πολύ καλή, Πίτσι, μπράβο. Και άλλο κουκλάκι. Το λαγουδάκι, το αγαπημένο παιχνίδι της μπίνγκο. Αλήθεια. Ναι. Ξεκλειδώσαμε κάτι.
Greedy Queen. Wow, τι ωραίο. Πάνω ψάξαμε. Πάνω νομίζω ψάξαμε, ναι. Ναι. Δείτε. Τι. Εγώ ανεβαίνω στη μαμά. Ω, Όχι το βιβλίο, ρε παιδιά. Την κούκλα. Τα πήρα. Μπράβο. Αυτό είναι το αγαπημένο αρκουδάκι της Bluey. Αλήθεια. Τέλεια. Έχεις κάτι. Είσαι πολύ καλή, πραγματικά. Δεν έχω καταφέρει να βρω τίποτα ως τώρα. Κάκα. Πάμε να βρούμε. Το πετάω. Κλασική κίνηση παιδιού. Εδώ στο δωμάτιό μας, εδώ αυτό το δωμάτιο. Βρήκα το κουνελάκι της Bingo. Ναι. Oh, so pretty. Το κουνελάκι της Bingo. Στο αγαπημένο της παιχνίδι, αυτό είναι στο κρεβάτι της. Και το βρήκαμε. Πάρα πολλά πράγματα. Μήπως Μα συγγνώμη, και αυτό το σπίτι είναι τόσο τεράστιο. Να, μια ακόμη φωτογραφία. εδώ μέσα. Ναι. Βρήκα. So Κατάκι. Κουνάς και του ουρανού σου όταν βρίσκεις κάτι. Είσαι Αυτό πολύ, είναι σκύλος, καλέ. είσαι πολύ γλυκούλη. Ωραία. Πάμε να βρούμε κι άλλα πράγματα. Όπα, sorry. Από εδώ, το ζώμα το ψάξαμε. Α, μα έχω χαθεί σε αυτό το σπίτι, πραγματικά. Εδώ μπήκαμε. Το δωμάτιό μας, το δωμάτιό μας. Το καραπίδικο. Έξω στο πήδικο. μπαλκόνι. Α, κάπως τα βλέπεις όλα. Yeah. Μπράβο. Πυθικάκι. Α. Τσουρου. Παιδιά, βοηθήστε μας και εμάς και εσείς εμάς αν βλέπετε κάτι. Εγώ πραγματικά μέχρι τώρα δεν έχω δει τίποτε. Α, Στο μπαλκόνι. βρήκα το πυθικάκι μόνο. Πρέπει να κατεβούμε so κάτω. pretty. Α, Βρήκα. τι βρήκαμε. Πήρα. Τα καπέλα που τα έχουμε για να τα φορέσουμε. Πού τα φορέσουμε. Πατάς 6 για να αφήσεις το κουκλάκι. Μέσα εδώ μέσα. Σάβαν. Εγώ θα φορέσω. Πώς το κάναμε αυτό. Κάπως εγώ το πάτησα. Εγώ θα φορέσω. Για να το Αυτά που έχουμε τίκ είναι. Αυτά τα δύο μπορούμε να πάρουμε μόνο. Με τα αστεράκια και αυτά μπορούμε. Όχι, με τα στεράκια έχει Με τα πόντους. αστεράκια πρέπει να το πάρουμε. Πιο πάνω μπορείς να πάρεις μόνο. Αυτά που δεν έχουν αστεράκια. Πάνω. Πάνω. Αυτά πρέπει να μαζέψουμε πόντους μάλλον. Ναι. Από εδώ και πάνω μπορείς να τα παίρνεις. Οκ. Εγώ θα πάρω ένα καπελάκι. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ποιο. Α, ωραία. Θα φορέσω κάτι άλλο εγώ τότε. Θα βάλω. Αυτό. Και τώρα πατάμε A. Έτοιμοι. Α, πατημένο το A. Για να Τι δω. πέρα. Μην κουνιέσαι λίγο, μην κουνιέσαι. Τι θέλεις. Κουνιέσαι λίγο. Όχι σένα. Ωραία. Πάμε να βρούμε, έλα. Τι άφησαν, ποια δωμάτια. Να, εκεί πάνω έχει κάτι. Αυτό είχαμε κάνει το δωμάτιο. Α, το Το μπάνιο. μπάνιο. Τι μπάνιο είναι αυτό, παιδιά, τεράστιο. Πια. Oh, so pretty. Βρήκα παπιά. Ζήτω. Ωραία. Κάνουμε ένα μπανάκι. Σε αντίθεση με το House. Roblox, εδώ οι πόρτες δεν μπορούμε να The περάσουμε Hill μέσα από τις House. πόρτες. The Healer House. Keepy uppy. Κάνουμε. Let's play. Αλλάξαμε κάτι. Keepy uppy. 1, Πρόσεχε. 2, Γιατί το χτύπησε. Τι μου είπα από την πολυθρόνα. Δίπλα ήσουνα. 1, Έλα. Πρέπει να είναι ψηλά για να το κάνω. Έλα. 1,
2, Μπράβο. 3, Εκεί με την τελίτσα είναι το μπαλόνι. 4, 5, 6, Τίποτα το. 7, 8, 9, Έλα. 10, 10, Yeah. 11, 12, Έλα, να παίξεις. 13, 14, Ναι. 15, 16, 17, 18, Τι κάνεις, παιδάκι μου? Τι κάνεις? 20, 1, Όχι. 2, Το έχω, το έχω, το έχω, το έχω. 3, 4, 5, Έλα. 6, Έλα. 8, 9, Έλα. 1, 2, Το έχω. Μπράβο. 4, Όχι. 5, 6, 7, 8, 9, Τι. 40, 1, 2, Εσύ το έχω το άλλο, εγώ το άλλο. Εσύ το έχω το άλλο. 5, 6, 7, Α, δεν μου βρει. 9, Δεν μου βρει. 50, 2, Το κόκκινο. Το 3, κόκκινο. Το έχω. 4, 5, 6, 7, 8, Πολύ ωραία. 9, 60, 1, Όχι. Α, 2, Το έχω. 3, Εάν και ένα άλλο μπαλόνι, εσύ το κάνεις. 4, Πάμε. 5, 6, Έλα. 8, 9, 70, 1, Παίρνω 2, Όχι. το σέλ. Yeah. Παρατρίχα. Είμαστε στο πέμπτο στεράκι. Ωραία. Πάμε κάναμε. Τι ωραίο καπέλο. Elegant. Έχουμε 30 στα 30 αστεράκια. Ωραία. Πάμε προς τα δω. Οκ. Κάτι πρέπει να Τι είναι αυτό? Δεν σέρνω. Μπράβο. Μπράβο. Οχου. Ωραία, τώρα ας It's still σχέσουμε too αυτό. high. We can't get Είναι it. πολύ ψηλά, Come δεν on, μπορούμε να το kids, πιάσουμε. let's go to the park. I'll get Geki something Πάμε soft στο to πάρκο. land on. Just in case. Come on, Squirt. We can ask your Uncle Stripe about the next piece of the map. Πάμε να βρούμε το άλλο κομμάτι του χάρτη. Α, έτοιμο είναι. Ω, Τι ωραία. σε επεισόδιο είμαστε. Στο Where are we δύο meeting είμαστε. Muffin and Stripe? Let me see. Ah, at the castle fort. Castle Έχει Fort. κινητό το σκυλί. Ναι, είδες. This place is massive. Bluey, I where don't is the know. castle fort? But I know how to find out. Let's go to the Να top βρούμε of πού the είναι το κάστρο, slide να. hill. Oh yeah! We'll be able to see the whole park from up there. Τι ωραία θέα. Έλα. Περίμενε. Γεια σας, παιδιά. Θέλω να παίξω ρε παιδιά. Πάμε. Hi, Muffin. Hi, Bluey. Hi, Bingo. Looking sharp, mate. Yeah, Muffin wanted to play dress-ups. Ooh, Ένα απλό καπέλο φοράει ο φως. I'm the Okay. princess. What should we play? Oh, let's play Ground is Lava. Oh, yeah. Τι θα παίξουμε για να δούμε. I don't The think bottom of the lava. princesses can play Ground is Lava. I think they just stand around and wave and look pretty. Oh. I know. You can be a princess in a tower, and we have to play Ground is Lava to rescue you. Yeah, but you have to wear dress-ups Να too. γίνει η πριγκίπισσα Okay. και να τη σώσουν. Yes, Muffy? Πάμε. Πάμε. Προσοχή. Our princess is trapped. You must save her. But watch out for the lava. It's really hot. Πρέπει να προσέχουμε τη λάβα κάτω. Είναι πραγματικά καυτή. Όχι! Όχι! Α, κάηκα.
Θα τη σώσουμε επιτέλους. Μπράβο! Yeah! Princess Muffin, we're here to rescue you. Ήρθαμε να σε σώσουμε, Princess. Good. It's tiring waving and looking pretty. This is your reward for rescuing me. Κερδίσαμε και βραβείο. Ooh, Zito. shiny. Thanks, Muffin. So, now you can Zito. play Yeah. around his lava. Yeah! Πώς σου φαίνεται το παιχνίδι, Πίτσι? You found Είναι πολύ ωραίο. Uncle Stripe's Ναι, piece of map. ακόμα ένα μας έχει μείνει. Τι ωραία είναι αυτό. Where's Uncle Rad? Τι ωραία. Hello? Ωχ! Anyone there? Τι έγινε ρε παιδιά, Hey, mate. φωτεινή? What's going on? The sprinklers are on. Ω, τι έγινε ρε παιδιά? Πρέπει να το περάσουμε και να το Sorry. βοηθήσουμε. I just got a blowout. Oh dear, wouldn't want to ruin your perfect do. All right, we'll come save you. Πάμε να το σώσουμε. Όπα. Α! Πήδα. Yeah. Όχι! Yeah. Έλα, Τα Πίτσι. λύσια τώρα. Έλα, Πίτσι. Α, Περίμενε. Τώρα. όχι. Όχι. Έχουμε. Έλα, Πίτσι. Ναι. Yeah. Κάντο. Χ. Το κλείσες. Τον έσωσες. Ζήτω. Yeah. There's only Did one it. sprinkler left. Hurry up. Biscuits. The tap is on the other side. Maybe we can. Όταν γίνεται κάτι και τον μπαμπά τον νευριάζει, λέει μπισκότα. Α, ναι. Ναι. Πάμε. Όχι προς τα δω. Στην άλλη μεριά. Πάμε. Yeah. Έλα, φύγε από εκεί. Πάμε. Κάνε το. Το σώσαμε. Uncle Rad. Uncle Rad, did you bring the treasure Θα map? μπορούσε να βραχεί λίγο. Δεν I νομίζω ότι did. θα το έκανε και κακό. Whee! I also brought you your Christmas present. But Α, it's θα April. Χριστουγέννικα τώρα. Yeah. It's Α, είναι Απρίλιος. Sorry. Εντάξει, σκυλάκια είναι. Chama! Τι ωραία. It's the latest version, apparently. Now with 100% more talk. Οι γονείς λίγο... Right. Great. This episode of Bluey is called Chattermax. Ugh, that voice. What should we feed it? Κάτι μου θυμίζει αυτό, Μπίτσι. Feed me. What healthy thing? Let's look in the kitchen. Feed me a healthy thing. Α, να, μια Πάνω φορά. είναι. Αχ, μπερδεύτηκα. Κάτω είναι. Κάτω είναι. Πού είναι η κουζίνα? Κάτω, πάμε. Πού είναι στα υπόλοιπα μάτια η φράουλα. Πάνω ήταν, συγγνώμη. Μπίτσι. Η φράουλα πού κολλάει εδώ, Θεέ μου. Να την κουζίνα. Yeah. Τι λες. Strawberries are healthy, right? Είναι Yep. υγιείς. Grab them. Υγιεινές. Πάμε. Good job. Strawberries secured. Let's feed them to Chattermax. Πάμε να το ταΐσουμε. Τι έκανε. Βλέπω εδώ είναι. Α, sorry. Ναι, Έχω κολλήσει στον τοίχο, εγώ το έχω στον τοίχο. εδώ. Here we are. Let's feed our feathered friend. Τρώει το παιχνίδι. Ναι. Άιστε το. Όταν είσαι η Blue, ταΐζεις. I'm just glad it's over. Feed me, feed me. Squeaky thing! Feed me! Squeaky thing! Και Hey, buddy. γλυκούλη. Dad, that's not squeaky. Nah, Go you for don't it. know the difference. That was relaxing. One map piece, as promised. Καλύτερη ιδέα. Ναι, επιτέλους. Πήραμε και το άλλο κομμάτι του χάρτη, του θησαυρού. Thanks, Uncle Rad. I can't believe you hung on to it all Τέλεια. these years.
Of course. My hair looks awesome in this photo. Bluey, we've Τέλειο. got all 3 pieces. Now we can read Έχουμε the όλα τα map. κομμάτια πλέον. Πάμε What γρήγορα. does it say? Yeah! Τι λέει, Ένας θησαυρός. ξεκινάει Got it! από... It's the creek! You hid Από the την παιδική treasure χαρά, Ναι. την for Τζουλίτρα. real life. For real life! Can we go? Yep, to the treasure! Πάμε το βρούμε. Πάμε. Yeah! Finish the episode. Ζήτα. Now you can play Chattermax Chase. Αυτό το άτακτο δεν ξέρω αν θέλω να Τέλος, προσθέσω. ελπίζω να μην το βγάλουμε από το... Uncle Rad's piece of map. Λοιπόν, πηγαίνουμε από εδώ από το δέντρο, την παιδική χαρά, μέσα από το ριάκι και ανεβαίνουμε και πηγαίνουμε Σε ένα δέντρο με πέτρες. σε ένα δέντρο που είναι μέσα στο κύκλο από τις πέτρες. Ωραία. Let's put the treasure map piece in your sticker book for safekeeping. Πάμε. Sticker book. The playground. But he doesn't know where we're going. I have the map. Come on, let's try and keep up. Come on, Bingo. Θα ακολουθήσουμε τον παππού. Ου, Τι τέλειος Granddad τώρα. has taken a shortcut across the creek. εδώ έχει Can't κλειστές go και that έχει way, πέσει. the water's Α, ναι. We'll have to stick to the creek bank instead. Τι πρέπει να ακολουθήσω. Α, τι ωραία. Εδώ πέρα υπάρχει άλλο επεισόδιο. Είμαστε στο ριάκι τώρα. Ναι. Και σε μια άλλη πλευρά κάνανε σπα We're στο gonna need to μπαμπά. do some rock Τα παιδιά. Maybe we can move that rock to make a path. Good one. Έλα εδώ. Το βράχο. Ωραία. Μπορούμε να περάσουμε τώρα. Ναι. Now we can jump on the stepping stones. Εσύ out for κάνεις the slippery σταυρό. Πάμε. Λοιπόν, έλα. Οπ. Εάν πας τι γίνεται. Για δοκίμασε. Α, εγώ έπεσα. Whoa! Wobbly. We'll need to jump over that log to reach the next stone. Έλα, πάμε. go. Είμαστε πολύ κοντά στις πέτρες. Πάμε. Έλα. Καλή. Done, Yeah. everyone. Where to next? We're close. We need to climb that slope. Αναρωτιέμαι τι να είναι θησαυρός. Πραγματικά. Ready, Bingo? Yep. Αν η Μπλούι φοβόταν εδώ. Yeah. Α, έσπασε. Well, there you are. You must have gone the long way round. Slow and steady, Mort. Come on, let's keep going. We need to follow the footpath among the trees. But how does he know where we're going? Πώς ξέρει. Okay, we're almost there. Γεμίσαμε φύγες. Α, Quick, the bug spray. Yes. We'll save you, Granddad. Hey, thanks for the τι rescue. κάνεις. Good thing you thought of bug Γι' spray αυτό το there. πήρα, έχει 100 What's και up σαν ahead? τον... There's a rock in the river. We can jump over it. Yes. Let's hope it's not a wobbly one. Yes. We're almost there. Whoa! This rock is huge. How are we going to cross? Πώς I think we're going to need all the muscles available. Come on, team. Let's all Όλη push τη δύναμη. together. Όλοι μαζί, πάμε. Ωραία, πάμε. Πάμε. Έλα. Όλοι μαζί. Τα χέρια απλά. Βοηθήστε με, Ναι. σπρώξτε. Did it! Hey! Ζήτω. That was heavy. Come on, just round the corner. We only need to cross the water to that island. I thought you said we were nearly Επιτέλους. there. Λοιπόν, τώρα πού πάμε. Από εδώ, εκεί που είναι ο παππούς. Πάμε, ναι. Πώς πάμε, καλέ. Α, από εκεί. Από τις πέτρες. Yeah. Φτάσαμε στο σημείο. Ωραία, σκάψτε. This is the best No, holiday it's- ever. Τεράστια αγωνία. Not yet. Aha! There's something here. Ω, Τι είναι αυτό. ο θησαυρός. This Oh, isn't boy, treasure. It's just a dirty old doll. Hey, it's an Ελάτε, ρε, action figure, παιδιά. not a doll. It's Power Bloke. He
Who's our favorite toy? Είναι He was το your αγαπημένο του favourite toy. παιχνίδι. Then why did you bury him? We had to. See, Power Bloke was the greatest action figure around, but we had to share him between the three of us. And did you? Not well. We used to fight over Έπρεπε who να got to ήταν η play αγαπημένη with τους him. κούκλα, ο A αγαπημένος lot. τους ήρωας, It was usually αλλά me or Randy μαλώνανε. won. We were the biggest. That's not fair. That's brothers, kid. One day, we had a big fight. So big that our dad told us he was going to take Power Bloke away. What did you do? We decided to hide Power Bloke somewhere no one could find him. We made a map and split it between us. Τον κρύψανε, Plan was το to go αγαπημένο τους back and dig παιχνίδι, him up κάνανε ένα later, χάρτη but I και να guess we τους. forgot. It was Christmas. We got new toys to play with. I never forget one of my toys. Probably not. But you have to admit, it makes pretty cool treasure. Αυτό ήτανε, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς το χαρήκαμε. Μπίτς, σου άρεσε? Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Με τη σειρά που έχεις δει? Μερικά δεν ήταν ίδια. Μόνο τα δύο ήταν. Αυτό με τον μπαλόνι και με το ριάκι. Φυσικά το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει. Παρ' όλα αυτά, αν σας άρεσε και αν θέλετε να δείτε και τα υπόλοιπα επεισόδια, στείλτε μας ένα μήνυμα και θα το συνεχίσουμε. Και προσωπικά και εμένα μου άρεσε. Εντάξει, είναι ένα παιχνίδι που ταυτίζεσαι όταν έχεις δει και τη σειρά, όπως και η Μπίτσι. Οπότε θα σας χαιρετήσουμε. Φυσικά ερχόμαστε και με άλλα παιχνίδια, παιδιά. Και το επόμενο παιχνίδι, ένα από τα επόμενα θα είναι σίγουρα και ανταγωνιστικό. Είπαμε με την Πίτσι να παίξουμε και κάτι ως αντίπαλοι. Θα έχει πολύ πλάκα. Θα συνεχίσουμε φυσικά και το Roblox και άλλα παιχνίδια έτσι πολύ ενδιαφέροντα. Και παιχνίδια από ταινίες, σειρές που βλέπει η Πίτσι και της αρέσουν. Ό,τι πραγματικά βλέπουμε και μας αρέσει θα σας το παρουσιάζουμε. Παρ' όλα αυτά περιμένουμε και δικές σας προτάσεις για κάτι που θα θέλατε να παίξουμε και να το κάνουμε. Γεια σας! Γεια σας, παιδιά!